Όπως ανέφερα και στο προηγούμενο βιντεάκι που έκανα και ονόμασα εισαγωγή στα αρώματα, ο σκοπός ήταν να κάνω ένα βίντεο για τα ανοιξιάτικα και καλοκαιρινά αρώματα, ένα top 10 ας πούμε. 5 ανοιξιάτικα και 5 καλοκαιρινά. Ξεκίνησα να συλλέγω αρώματα, όχι γιατί μου αρέσει να έχω συλλογή από αρώματα. Αλλάζουμε τα ρούχα με βάση τη διάθεσή μας και φοράμε κάτι διαφορετικό γιατί έτσι νιώθουμε. Έτσι αντίστοιχα είχα εγώ αυτή την ανάγκη, αναλόγως στην περίσταση, αναλόγως στη διάθεσή μου, αναλόγως στην εποχή, να φορέσω κάτι διαφορετικό. Και γι' αυτό το λόγο, επιλέγοντας πάντα αρώματα τα οποία μου αρέσουν, έχω φτιάξει μια αρκετά μεγάλη συλλογή, θα έλεγα. Όπως προείπα και αναφέρω στο προηγούμενο λοιπόν βίντεο, είναι πολύ δύσκολο για μένα να επιλέξω το καλύτερο άρωμα, γιατί τα φοράω όλα, αναλόγως όπως σας είπα, τη διάθεση, την περίσταση και όλα αυτά. Κατά συνέπεια έπρεπε να ψάξω να βρω ένα κριτήριο ώστε να μπορέσω να τα κατατάξω. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτό το top 10 δεν είναι ότι το νούμερο 1 είναι καλύτερο από το 10 για κάποιο λόγο και ούτως ή άλλως αυτά είναι υποκειμενικά. Για μένα όλα τα αρώματα που έχω στη συλλογή μου με πολύ μικρές εξαιρέσεις είναι αγαπημένα. Και τα φοράω απλά, κάποια τα φοράω πολύ περισσότερο, άλλα ίσως λιγότερο. Αλλά πάντα πιάνω τον εαυτό μου σε διάφορες στιγμές να θέλω να βάλω ένα άρωμα που μπορεί να έχω να το φορέσω και καιρό. Το κριτήριο λοιπόν είναι περισσότερο το πόσο ένταση έχει ένα άρωμα και πόσο επιθετικό. Δηλαδή η σκέψη μου είναι ότι δεν μπορείς να βάλεις ένα πολύ έντονο άρωμα μια πολύ ζεστή ημέρα του καλοκαιριού. Και γι' αυτό το λόγο πιάνω από την άνοιξη κάποια λίγο πιο δυνατά αρώματα και καταλήγω μέσα στο καλοκαίρι, στην καρδιά του καλοκαιριού, με αυτά που θα μπορούσαν να φορεθούν όλη μέρα και να μην είναι επιθετικά και να μην έχουν τόσο μεγάλη ένταση και ούτε να τρελαίνουν τον κόσμο από την έντασή τους και να είναι ανυπόφορα. Θα ξεκινήσω λοιπόν από το νούμερο 10, που δεν είναι άλλο, από το Versace Eros. Το έχω εδώ πέρα. Πολύ αγαπημένο άρωμα. Να δούμε λίγο την αρωματική του πυραμίδα. Στην κορυφή, στο άνοιγμα λοιπόν, θα μυρίσουμε τη μέντα, το πράσινο μήλο και το λεμόνι. Έπειτα, στη μέση, στις μεσαίες νότες, θα δούμε την τόνκα, αμπρόξαν και γεράνι. Και στη βάση θα δούμε βανίλια Μαδαγασκάρης, θα μυρίσουμε, κέδρο Βιρτσίνιας, κέδρο Άτλα, βέτιβερ και βρύα δριός. Ας ψεκάσουμε και μία λοιπόν μέσα στο καπάκι. Λοιπόν, είναι έντονο, γλυκό και κρεμώδες άρωμα. Είναι ανδρικό άρωμα, συγγνώμη, και διαφωνώ με όσους λένε λοιπόν ότι είναι περισσότερο για νεαρότερες ηλικίες. Ίσως αυτό προκύπτει περισσότερο από την μέντα, το μήλο, το λεμόνι. Η πρόκληση νομίζω σε αυτό εδώ πέρα είναι ένα eau de toilette. Είναι περισσότερο να μπορέσει ο σχεδιαστής να εξορροπήσει την τόνκα εδώ πέρα. Νομίζω ότι γενικότερα αυτή είναι μια μεγάλη πρόκληση σε όλα τα άρωματα που περιέχουν τόνκα. Εδώ πέρα η τόνκα βρίσκεται στη μέση, στις μεσαίες νότες. Και πάλι επειδή είναι πολύ ισχυρή η τόνκα, νομίζω ότι γενικά θέλει πάρα πολύ προσοχή. Έχει πολύ έντονο projection το συγκεκριμένο και longevity και ίσως μας κοροϊδεύει κιόλας γιατί επειδή στο άνοιγμα έχει το λεμόνι, τη μέντα και το μήλο, νιώθουμε ότι είναι ένα έτσι πιο δροσιστικό άρωμα, αλλά στην κατάληξή του καταλήγει στη βανίλια, βέτιβερ και στους κέδρους, τα οποία εντάξει δεν θα μπορούσα να πω ότι είναι τόσο καλοκαίρινα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, το βάζω στην τελευταία θέση λόγω της έντασής του και της επιθετικότητάς του. Θεωρώ ότι είναι ένα άρωμα το οποίο δεν θα το φορούσα σε χώρο εργασίας, θα το φορούσα σε κάποια έξοδο για καφέ, ποτό, βόλτα. Δεν θα ψεκάζα πολλές, δεν θα έκανα πολλές εφαρμογές με αυτό πάνω μου. Είναι όμως ένα ιδιαίτερο άρωμα, νομίζω ότι είναι διαχρονικό και με την ευκαιρία θέλω να σας δείξω και το αντίστοιχο του που είναι το Parfum, είναι το Eros Flame, το οποίο έχει ένα twist αυτό σε σχέση με το αρχικό. Υπάρχει μια διαφοροποίηση. Στην ουσία έχει αφαιρεθεί η μέντα από εδώ πέρα, δεν υπάρχει καθόλου στη μέντα. Είναι Parfum αυτό, είναι πιο έντονο, έχει μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε θέρια έλαια από το προηγούμενο που είδαμε. Το μπουκάλι είναι το ίδιο, απλά αλλάζει το χρώμα προφανώς. Και από εκεί και έπειτα αυτό που γίνεται είναι, έχουν μεταφέρει την τόνκα από τη μέση στη βάση, το οποίο του δίνει περισσότερη ένταση στο στέγνωμα, γιατί η τόνκα είναι ένα δυνατό συστατικό, και έχουν προσθέσει στις νότες κορυφής και στη μέση πιπέρι, μαύρο πιπέρι και κανονικό πιπέρι. Μπορεί να φορεθεί και αυτό την άνοιξη,
Αλλά περισσότερο θα το πρότεινα, δηλαδή, αν σας αρέσει πάρα πολύ το de toilette και απλά δεν το βρίσκετε πολύ επιθετικό, θέλετε κάτι λίγο πιο βαρύ ή λίγο διαφορετικό, τότε προτείνω να δοκιμάσετε και αυτό εδώ. Γενικά, δηλαδή, αν δεν αρέσει το ένα, ίσως αρέσει το άλλο. Μπορεί βέβαια να μην σας αρέσει και κανένα. Επιστρέφοντας λοιπόν στο Versace Eros, απλά να πω ότι συνολικά η μυρωδιά του είναι πάρα πολύ καλή. Δεν θα μπω στη διαδικασία να λέω από το 1 έως το 10 χρησιμοποιώντας αυτή την κλίμακα. Για μένα είναι πάνω από 8 όλα ότι θα σας δείξω, οπότε δεν έχει κάποιο νόημα αυτό. Και το βάζω στην τελευταία θέση ακριβώς επειδή είναι επιθετικό, είναι δυνατό άρωμα. Και αυτός είναι ο μόνος λόγος που παίρνει αυτή τη θέση. Κατά τα άλλα είναι αγαπημένο, το φοράω, όπως και το Flame πιο κρύους μήνες. Και είναι ένα άρωμα το οποίο πιστεύω ότι αξίζει να δοκιμάσετε. Ναι, πρέπει να το μυρίσετε το συγκεκριμένο. Περνάμε στο επόμενο, στο νούμερο 9. Το έχω εδώ πέρα. CK Reveal. Όπως θα δείτε, έχω τη μικρή συσκευασία. Μου φαίνεται είναι 50 αυτό εδώ πέρα. Και ο λόγος είναι ότι ήταν ένα blind buy, το οποίο μου βγήκε ευτυχώς, δόξα τω Θεώ. Με εντυπωσίασε λοιπόν το γεγονός ότι μέσα στα συστατικά του περιέχει μαστίχα. Είπα λοιπόν ότι θέλω να το δοκιμάσω οπωσδήποτε. Και γι' αυτό το λόγο παρήγγειλα βέβαια τη μικρή συσκευασία. Δεν έχω μετανιώσει που πήρα τη μικρή συσκευασία, επειδή τα ανακυκλώνω τα αρώματα και αλλάζω πολύ αναλόγως στη διάθεσή μου. Βλέπετε, δεν έχει χρησιμοποιηθεί και πάρα πολύ. Πάμε να δούμε λοιπόν την αρωματική πυραμίδα. Στην κορυφή έχει πεπόνι, μπράντι, αχλάδι, μαστίχα και τζίντζερ. Στη μέση έχει αγάβι, αλάτι, καστόρι, σουέτ, βασκόμηλο. Και στη βάση έχει σπόρους τόνκα και χρυμπάρι και βέτιβερ. Είναι ένα γλυκό δυνατό άρωμα και αυτό. Και εδώ πέρα πάλι η πρόκληση νομίζω ότι είναι ο συνδυασμός της τόνκα με τα υπόλοιπα συστατικά. Εάν δεν έχετε μυρίσει τόνκα, μια καλή ευκαιρία είναι να δοκιμάσετε, να μυρίσετε του Jo Malone το Mir & Tonka, όπου εκεί είναι ξεκάθαρη τόνκα και θα καταλάβετε ποιο είναι το συστατικό, αν δεν μπορείτε με τη μύτη σας γενικά να το διακρίνετε. Εδώ πέρα νομίζω ότι όλη η μαγεία του CK είναι ο συνδυασμός της αγάβης με τη μαστίχα και το βέτιβερ. Υπάρχει και η τόνκα μέσα, αλλά είναι πολύ καλά ισορροπημένη. Γενικά τα CK αρώματα νομίζω ότι είναι υποτιμημένα, από κάποιους αναφέρονται και ως συνθετικά. Τα περισσότερα από τους CK τα αρώματα θα τα βρείτε σε χαμηλές τιμές, αν και νομίζω ότι έχει μια πολύ μεγάλη γκάμα, δεν συμφωνώ ότι είναι τόσο συνθετικά τα αρώματα. Βέβαια υστερούν συνήθως σε διάρκεια από άλλα, γενικότερα η σειρά του. Είναι ιδιαίτερο, όπως είπα, λόγω της αγάδης και της μαστίχας. Αν θέλετε κάτι διαφορετικό και έχετε συνηθίσει όλα τα τετριμένα και όλα τα αρώματα που λίγο πολύ φέρνουν το ένα στο άλλο, είναι μια ευκαιρία να το μυρίσετε το συγκεκριμένο. Έχει δυνατό projection, έχει ένταση. Από διάρκεια τώρα, έτσι και έτσι θα έλεγα, εντάξει, κρατάει αρκετές ώρες, αλλά όχι όπως, δεν κάνει perform όπως τα άλλα αρώματα. Γενικά θα προτείνω, θα τολμήσω να προτείνω, αν βρεθείτε σε κατάστημα, να δοκιμάσετε, να δώσετε μια ευκαιρία. Μην παρασυρθείτε από τις πολύ χαμηλές τιμές ή τις κακές κριτικές. Πιστεύω ότι στο CK θα βρουν ότι ο καθένας μπορεί να βρει ένα άρωμα που του αρέσει. Και περνάμε στο νούμερο 8, Bulgari Men Wood Essence. Μ' αρέσει πάρα πολύ, ίσως δεν φαίνεται καλά στην κάμερα, αυτός ο συνδυασμός που έχει αυτό το λαδί με το μπρονζέ, αν και προσπαθώ να μην παρασύρομαι από τις συσκευασίες, γιατί η ουσία είναι το άρωμα περισσότερο. Βέβαια και αυτό παίζει ένα ρόλο, αν όχι συνειδητά, υποσυνείδητα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο την αρωματική του πυραμίδα. Στις νότες κορυφής έχει κίτρο με ζάχαρη, φλούδα λεμονιού και φύλλο κόλιανδρο. Στις νότες μέσης έχει κυπαρίσι, κέδρο και βέτιβερ. Και στη βάση έχει βενζόη. Αυτό δυστυχώς δεν έχει καπάκι, οπότε θα το ψεκάσω πάνω μου. Δεν με πειράζει καθόλου. Πάρα πολύ ωραίο. Πολλοί λοιπόν προτιμούν το συγκεκριμένο να το φορούν φθινόπωρο και χειμώνα. Δεν διαφωνώ με αυτή την προσέγγιση. Παρόλα αυτά θεωρώ ότι επειδή αυτός ο συνδυασμός με τα ξύλα και τα σπεριδοειδή περισσότερο μου κάνει για άνοιξη και ίσως και για καλοκαίρι. Στην αρχή, στην πρώτη εφαρμογή δεν επιβεβαιώνει το όνομά του, δηλαδή το Wood Essence στην ουσία, γιατί ξεκινάει με όλα αυτά τα σπιριδοειδή, με τη ζάχαρη, με τη φλούδα και αυτά, όμως συνδυάζονται πάρα πολύ ωραία. Έρχεται με το κυπαρίσι και το κέδρο, με το vetiver και με τη βάση που έχει στη βενζόη και βγάζει αυτά τα αρώματα του ξύλου.
Και γενικότερα εκεί επιβεβαιώνεται και είναι και ξεκάθαρη μυρωδιά, δεν είναι κουραστική, δεν είναι από αυτά τα αρώματα που έχουν άπειρα συστατικά, έχει ένα γρήγορο άνοιγμα και καταλήγει σε ξύλα, σε αρώματα ξύλων. Θεωρώ πραγματικά ότι είναι ένα ανοιξιάτικο άρωμα. Και ο λόγος έχει να κάνει γιατί συνδυάζει αυτά τα σπιριδοειδή με τα ξύλα, που στην ουσία παραπέμπει στην καρποφορία της άνοιξης με την άνθηση της φύσης. Μυρίζουν πάρα πολύ ωραία τόσο το κυπαρίσι και ο κέδρος και όπως είπα είναι πολύ ξεκάθαρα τα αρώματα γιατί δεν έχει πάρα πολλά συστατικά το συγκεκριμένο. Projection καλό, longevity και πάλι καλό, είναι ωραίο, ιδιαίτερο. Είναι από τη σειρά MEN που έχει η Bulgari, έχει πάρα πολλά, τα έχω δοκιμάσει όλα. Έχω και στα χειμωνιάτικα μια επιλογή Bulgari MEN, κάτι λίγο διαφορετικό σε σχέση με αυτό, αλλά και αυτό εδώ πέρα νομίζω ότι είναι ένα εξαιρετικό άρωμα. Πολύ ιδιαίτερο, δυνατό. Θα τολμήσω να πω ότι και καλοκαίρι ακόμα το φοράω κάποιες μέρες που δεν είναι τόσο πολύ ζεστές. Περισσότερο σαν μια έκπληξη και ίσως και αντίθεση σε όλα αυτά τα υδάτινα αρώματα που χρησιμοποιούμε το καλοκαίρι. Στο νούμερο 7 λοιπόν, Kenzom Night. Αρχικά λοιπόν στη θέση 7 είχα επιλέξει Paco Rabanne Invictus. Είναι ένα άρωμα, το Paco Rabanne όχι αυτό, το οποίο το έχω φορέσει πάρα πολύ όπως και πολλοί άλλοι. Είναι από τα αγαπημένα άρωμα, είναι το άρωμα του go πολλές φορές, δηλαδή κοιτάζω και πολλές φορές ίσως και το μπουκαλάκι του, το οποίο ίσως κάποιοι θεωρούν kits επειδή είναι σαν ένα κύπελο στην ουσία. Ωστόσο, ρίχνοντας μια ματιά πάλι στα αρώματά μου, σκέφτηκα να δείξω κάτι το οποίο ίσως πολλοί να μην το γνωρίζουν και είναι κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Αυτό εδώ είναι ένα διαμάντι, πραγματικά είναι ένα διαμάντι. Πάμε να δούμε λίγο την αρωματική πυραμίδα και θα σας πω μετά. Λοιπόν, στις νότες κορυφής έχουμε κάρδαμο, grapefruit και κόλιανδρο. Στις νότες μέσης έχουμε μάγκο, αψίθια, αρτεμίσια και γεράνι. Και στις νότες βάσης έχουμε σπόρο τόνκα, βέτιβερ και ξύλο γουάκ. Με το συγκεκριμένο λοιπόν σοκαρίστηκα. Σοκαρίστηκα γιατί δεν το πίστευα. Μου βγάζε αυτή η σύνθεση λοιπόν όλη ότι έχει κάπου μέσα καρύδα. Και το ψάξα και το ψάξα και αλλού και δεν υπάρχει καρύδα λοιπόν σε αυτό. Έχει αυτό το συνδυασμό τα συστατικά που μόλις ανέφερα και συνδυάζει το μάγκο, έχει κάτι εξωτικό. Προφανώς και κάτι εξωτικό, είναι ένα ιδιαίτερο άρωμα, είναι μοναδικό. Πραγματικά, ας ψεκάσουμε για μία με την ευκαιρία. Λοιπόν, είναι φοβερό. Γενικά, Kenzo έχει αρκετά αρώματα τα οποία είναι λόγω της έντασής του το κατατάσσω στα ανοιξιάτικα αρώματα, αλλά αν μετριάσουμε τις εφαρμογές ή το κάνουμε από απόσταση και μετριάσουμε συνάμα τις εφαρμογές, θα μπορούσε να φορεθεί και καλοκαίρι. Είναι πολύ εξωτικό, είναι πολύ ιδιαίτερο. Δεν λέω ότι είναι καλύτερο από το Invictus Paco Rabanne, γούστα είναι αυτά. Για να το εναλλάσσεις είναι πάρα πολύ καλό. Είναι στη θέση 7 λόγω της έντασης περισσότερο. Έχει ένταση, έχει projection, είναι εξωτικό, είναι ιδιαίτερο και είναι ένα άρωμα που το έβαλα σαν μια μικρή έκπληξη μέσα στην επιλογή μου. Για το λόγο ότι νομίζω ότι, τουλάχιστον έτσι νομίζω εγώ, ότι δεν είναι ευρέως γνωστό και δεν έχει πολύ χρησιμοποιηθεί το συγκεκριμένο. Αν βρεθείτε σε κάποιο κατάστημα που το έχει, εφαρμόστε το πάνω σε ένα χαρτάκι και ξεκινήστε να το μυρίζετε να δείτε πώς θα αναπτυχθεί. Αξίζει τον κόπο πραγματικά αυτό εδώ. Στο νούμερο 6, Mont Blanc Legend Spirit. Πολλοί λένε λοιπόν ότι πριν πούμε το οτιδήποτε, ας δούμε την αρωματική του πυραμίδα. Λοιπόν, στην κορυφή έχει grapefruit, περγαμόντο και ροζ πιπέρι. Στις νότες μέσης βλέπουμε υδάτινες νότες, λεβάντα και κάρδαμο. Και στις νότες βάσης βλέπουμε λευκό μόσχο, ξύλα και ευριά δριός. Ίσως αυτό το άρωμα είναι και ο λόγος που με ελαφριά την καρδιά αφαίρεσα το Paco Rabanne Invictus, γιατί επειδή είναι στην ίδια οικογένεια, είναι σε αυτό το DNA, πολλοί λένε ότι μυρίζει σαν τσιχλόφουσκα και διάφορα τέτοια. Κράτησα αυτό, έβγαλα και έκανα την αλλαγή μεταξύ του Invictus και του Kenzo Om Night που είδαμε νωρίτερα. Λοιπόν, το συγκεκριμένο μου ξέφυγε λίγο και ψέκασα και στο χέρι μου. Έχει κάνει ένα πολύ γρήγορο πέρασμα από τις νότες κορυφής και περνάει πολύ γρήγορα από τη μέση και τη βάση. Είναι ένας πάρα πολύ ωραίος συνδυασμός. Είναι όμως ένα άρωμα το οποίο πιστεύω ότι μπορεί να σταθεί και σε εργασιακούς χώρους, αν δεν το παρακάνουμε βέβαια. Γενικότερα αυτό ισχύει για όλα τα αρώματα. Υπερβολή δεν είναι καλή, δεν σημαίνει ότι μυρίζουμε περισσότερο. Μπορεί να γίνει αποθητικό
το γεγονός ότι μπορούμε να μυρίζουμε πολύ έντονα και νομίζω ότι ο στόχος δεν είναι αυτός. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο άρωμα το συγκεκριμένο, το οποίο πατάει μεταξύ άνοιξης και καλοκαιριού για μένα. Μυρίστε το, αξίζει τον κόπο. Και τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα που θα περάσουμε στα καλοκαιρινά. Περνάμε στα καλοκαιρινά και στο νούμερο 5. Δεν είναι άλλο από τον Davidoff Cool Water. Πάρα πολύ μπορεί να διαφωνήσετε και φαντάζομαι ότι ο μόνος λόγος που μπορεί κάποιος να διαφωνήσει είναι επειδή το έχει φορέσει πολύ, το έχει μυρίσει πολύ και ίσως γι' αυτό το λόγο θεωρεί ότι δεν θα έπρεπε να είναι σε κάποια λίστα ή γενικότερα δεν θα έπρεπε να φοριέται το συγκεκριμένο. Πάμε λίγο να δούμε την αρωματική του πυραμίδα για όσους δεν το γνωρίζουν. Στις νότες κορυφής έχει θαλασσινές νότες, λεβάντα, μέντα, πράσινες νότες, δεντρολίβανο, καλόν και κόλιανδρο. Στις νότες μέσης θα δούμε σανδαλόξυλο, νερόλι, γεράνι και γιασεμί. Και στις νότες βάσης επικρατεί ο μόσχος, ο καπνός, δρύσβριός, κέδρος και άμπαρο. Δεν είναι τυχαίο που η Davidoff έχει δημιουργήσει δεκάδες παραλλαγές στο συγκεκριμένο, βασιζόμενη πάνω στο συγκεκριμένο άρωμα και επίσης δεν είναι τυχαίο ότι αυτό το άρωμα κυκλοφόρησε το 1988 και παραμένει ακόμα στα ράφια. Η τιμή του βέβαια έχει πέσει σημαντικά για το λόγο ότι και η ζήτηση αντίστοιχα φαντάζομαι θα έχει μειωθεί για το συγκεκριμένο γιατί είναι πολύ φορεμένο. Θα έλεγα ότι είναι άκρος καλοκαιρινό και ανοιξιάτικο άρωμα. Θα έλεγα λοιπόν, αν έπρεπε να το περιγράψω με δύο λέξεις, ότι είναι φρέσκο και δροσερό. Αν μου ζητούσε κάποιος να το πω με μία λέξη, θα έλεγα ότι είναι διαχρονικότατο το συγκεκριμένο. Εγώ ειλικρινά δεν θα μπορούσα να φανταστώ να κάνω ένα top 10 και να μην υπάρχει το συγκεκριμένο μέσα σε αυτή την λίστα. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα το φορέσω καθημερινά, γιατί και εμένα, όπως και τους περισσότερους, μπορεί να έχει κουράσει λίγο, αλλά είναι ένα άρωμα που πιάνω τον εαυτό μου πολλές στιγμές που λέω ναι, θέλω να βάλω Davidoff Cool Water σήμερα. Πιστεύω ότι αποδίδει καλύτερα καλοκαίρι από ό,τι τις υπόλοιπες εποχές του χρόνου. Εκπέμπει υδροσιά, καθαριότητα, φρεσκάδα. Όπως είπα, δεν θα το φορέσω καθημερινά, αλλά είναι ένα άρωμα που σίγουρα θα το φορέσω αρκετές φορές μέσα στο καλοκαίρι. Όσοι το γνωρίζετε, θα καταλαβαίνετε τι εννοώ. Όσοι δεν το γνωρίζετε, τυχαίνει να μην το γνωρίζετε τέλος πάντων, το συνιστώ να το μυρίσετε οπωσδήποτε και λόγω της τιμής, αν φοράτε και είσαστε κι εσείς αυτής της σχολής όπως είμαι εγώ που θέλω να εναλλάσσω τα αρώματα, δεν θέλω να έχω ένα άρωμα και να το φοράω μανιωδώς, τότε ίσως αξίζει τον κόπο να το βάλετε κι εσείς όσο περιλάβετε στη δική σας συλλογή. Νούμερο 4, Bulgari από τη σειρά Aqua Atlantique. Μην βλέπετε το μπουκάλι εδώ πέρα, έχει κάποια φθορά, είναι αυθεντικό πραγματικά. Και πριν ξεκινήσουμε να το αναλύουμε, να δούμε και αυτούνου την αρωματική πυραμίδα. Λοιπόν, στις νότες κορυφής έχει υδάτινες νότες, περγαμόντο καλαβρίας, λεμόνι σικελίας και φασκόμηλο. Στις νότες μέσης έχει θαλασσινές νότες, γκρίζα άμβρα, μήλο. Και στις νότες βάσης έχει βενζόη, αμπερόξυλο, βέτιβερ, πατσουλί και σανταλόξυλο. Εδώ λοιπόν χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια από την πλευρά μου ώστε να είμαι αντικειμενικός. Γενικά όλα τα βότσαλα της Bulgari για μένα είναι ιδιαίτερα, αλλά το συγκεκριμένο, εντάξει, δεν έχω λόγια, είναι κάτι μαγικό. Έχουν καταφέρει εδώ πέρα και έχουν συνδυάσει φρούτα με ξύλα και υδάτινες νότες βγάζοντας ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα. Για μένα είναι κάτι μαγικό. Αν και όπως έχω πει αρκετές φορές μέχρι τώρα, δεν μπορώ να επιλέξω κάποια αρώματα ή κάποιο άρωμα για signature. Αν με πίεζε κάποιος πάρα πολύ, σίγουρα θα μπαίνει στην τελική ευθεία το συγκεκριμένο. Πιστεύω ειλικρινά. Είναι πολύ ιδιαίτερο, ίσως σε κάποιους να μην αρέσει γιατί έχει και μια γλυκύτητα τέλος πάντων. Δεν είναι πολύ πολύ γλυκό, αλλά βγάζει κάτι γλυκό τέλος πάντων. Είναι ιδιαίτερο. Δοκιμάστε το, μην το πάρετε blind buy, γιατί ίσως επειδή είναι ιδιαίτερο κάποιους να, για κάποιους να τους φαίνεται περίεργη μυρωδιά ή πολύ επιθετική ή οτιδήποτε. Γενικά, αν, έτσι για να δώσω ένα hint, αν ας πούμε έχετε μυρίσει Versace Dylan και σας αρέσει, τότε πρέπει να το δοκιμάσετε οπωσδήποτε τουλάχιστον. Δεν θα έλεγα blind buy, αλλά σίγουρα αν βρεθείτε να το δοκιμάσετε. Είναι φοβερό για μένα, δεν το συζητώ. Στο νούμερο 3 λοιπόν, Versace Dylan Blue, αφού το είπα από το 4 ότι αν έχετε μυρίσει αυτό, είναι στην ίδια οικογένεια λοιπόν. Αρωματάρα. Πάμε να δούμε λίγο αρωματική πυραμίδα. Λοιπόν, νότες κορυφής, περγαμόντο καλαβρίας, grapefruit και υδάτινες νότες και φύλλο σικιάς. Νότες μέσης, αμπράξαν, πατσουλί, μαύρο πιπέρι, φύλλο βιολέτας και πάπυρος. Νότες βάσης,
θυμίαμα, μόσχος, σπόρος τόνκα και σαφράν. Versace Dylan Blue είναι στην ίδια οικογένεια για μένα με το Bulgari, το Atlantic, το Vodsalo που είδαμε πριν. Είναι πιο ελαφρύ, οι νότες λοιπόν της κορυφής είναι έντονες. Παίρνει ώρα να περάσει από την αρχική φάση της νότες κορυφής στο στέγνωμα. Είναι ένα άρωμα το οποίο το προτείνω για όλες τις εποχές του χρόνου. Μυρίζει εκπληκτικά. Βέβαια νομίζω ότι για μένα η καλύτερη εποχή του είναι άνοιξη-καλοκαίρι και μάλλον περισσότερο καλοκαίρι επειδή είναι τονισμένες πολύ οι δάτινες νότες. Και εδώ, όπως και στα προηγούμενα που είδαμε στα ανοιξιάτικα τα Versace, νομίζω ότι έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά ισορροπώντας την τόνκα, που είναι δύσκολη τόνκα, συνήθως υπερισχύει σε πολλά αρώματα όπου την έχουν βάλει και την έχουν ζυγίσει πάρα πολύ καλά εδώ πέρα, με αποτέλεσμα να μην κυριαρχεί σε σχέση με τα υπόλοιπα συστατικά, αλλά να μπορεί να δένει πολύ ωραία. Είναι ένα άρωμα που θα μπορεί κάποιος να το φορέσει οπουδήποτε, πιστεύω, από τη δουλειά του, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Η αλήθεια είναι ότι ίσως το κερδίζουν άλλα αρώματα το χειμώνα, που είναι πολύ πιο βαριά, γιατί θέλουμε λίγο πιο βαρύ άρωμα το χειμώνα, αλλά είναι μια επιλογή πάρα πάρα πολύ καλή. Εάν δεν το γνωρίζετε, ψεκάστε το άφοβα πάνω σας, σε χαρτάκια που θέλετε, μυρίστε το, δοκιμάστε το, είναι πάρα πολύ καλό. Projection, καλό. Longevity, ναι, επειδή είναι πιο καλοκαιρινό, θα έλεγα ότι έχει, αλλά δεν είναι άριστο. Και Silage, πολύ ωραίο Silage, δηλαδή νομίζω ότι είναι ένα άρωμα που κερδίζει κοπλιμέντα γενικότερα. Νούμερο 2, έκπληξη. CK2. Και πού να δείτε το νούμερο 1. Λοιπόν, δεν έχω πολλά... Ας δούμε αρχικά την αρωματική πυραμίδα και θα σας πω μετά. Λοιπόν, νότες κορυφής, φύλλο βιολέτας, wasabi, μανταρίνι και αχλάδι. Νότες μέσης, βότσαλα, χέντιον, ρίζωμα αίρης, πεόνια και τριαντάφυλλο. Και στις νότες βάσης υπάρχει βέτιβερ, λευκός μόσχος, σανδαλόξυλο και θυμίαμα. Ίσως το συγκεκριμένο να είναι από τα πιο unisex αρώματα που έχω μυρίσει. Άλλοι διακρίνουν το wasabi περισσότερο, άλλοι τα βότσαλα, άλλοι το λευκό μόσχο, το σανδαλόξυλο. Για μένα λοιπόν αυτό που έχει ουσία στο συγκεκριμένο είναι το σύνολό του, το οποίο είναι ένα καταπληκτικό, πραγματικά καλοκαιρινό άρωμα. Εντάξει, προφανώς ο καθένας μπορεί να το φορέσει όποτε θέλει, αλλά είναι ένα φοβερό άρωμα που συνδυάζει πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή είναι πικρό, είναι και ξινό δηλαδή για κάποιους, είναι φρέσκο, είναι και πικάντικο. Είναι όλα αυτά που περιέγραψα, και πικρό και ξινό και φρέσκο και πικάντικο, και είναι όλα αυτά μαζί. Το συγκεκριμένο είναι τέλειο γιατί δεν είναι καθόλου επιθετικό. Unisex το λένε, εγώ θα έλεγα ότι είναι, ή μπορεί να το φορέσει και μια γυναίκα, αλλά θα έλεγα ότι μάλλον ίσως και με βολεύει. Θα λέγαμε ότι είναι περισσότερο ανδρικό. Είναι φοβερό και δεν είναι μόνο φοβερό. Ας δώσω και ένα τύπτο συγκεκριμένο, είναι πολύ ωραίο και για μίξερ. Δηλαδή να το ανακατέψουμε με κάτι άλλο. Τολμήστε να το ανακατέψετε με Dylan Blue και με άλλα αρώματα καλοκαίρινα μπορεί να ανακατευτεί τέλεια. Ίσως σας έχω όμως κακά νέα. Από ό,τι ακούγεται, ή έχει καταργηθεί ή καταργείται. Μακάρι να είναι λάθος αυτές οι πληροφορίες. Αν το βρείτε οπωσδήποτε, μυρίστε το, και ειδικά αν καταργείτε, μπείτε στη διαδικασία να πάρετε. Συνήθως είναι πολύ οικονομικά τα συγκεκριμένα, και αν δεν έχει κάτι να σας πει γιατί είναι γούστα αυτά, μπορείτε να το σκεφτείτε και ως μίξερ, όπως είπα και νωρίτερα. Και πάμε στο 1, τη μεγάλη έκπληξη. Ναι, νούμερο 1. Κορές. Water, cedar και lime. Πάμε γρήγορα να δούμε αρωματική πυραμίδα εδώ πέρα. Λοιπόν, νότες κορυφής, lime, μανταρίνι, πορτοκάλι. Νότες μέσης, θαλασσινές νότες και πιπέρι, και νότες βάσης, κέδρος, βέτιβερ και μοσχοκάριδο. Φτάσαμε λοιπόν στο νούμερο 1. Δεν διάλεξα σκοπίμως ελληνικό άρωμα για το νούμερο 1. Χαίρομαι όμως που είναι ένα ελληνικό προϊόν, δεν μπορώ να το κρύψω. Νιώθω ότι το συγκεκριμένο ξεκινάει από εκεί που σταματάει το CK2, δηλαδή είναι unisex. Έχει λίγο πιο έντονο χαρακτήρα από το CK2 το συγκεκριμένο, και ίσως αν πραγματικά επιβεβαιωθούν οι πληροφορίες ότι το CK2 έχει σταματήσει και δεν μπορούμε να βρούμε κάτι αντίστοιχό του, ίσως τότε αυτή εδώ πέρα είναι η επιλογή μας. Είναι πολύ κοντά, είναι κοντά, δεν είναι, είναι στην ίδια οικογένεια, γιατί έχει αυτές τις θαλασσινές νότες, αλλά νομίζω το έχουν πάει ένα
βήμα παραπέρα εδώ πέρα. Μάλλον το συγκεκριμένο έχει καλύτερη ποιότητα συστατικά από το CK2, γιατί δεν είναι καθόλου συνθετικό, δεν, δηλαδή ούτε κατά διάνοια, και ίσως και με αυτόν τον τρόπο να δικαιολογεί και λίγο την τιμή του, γιατί το συγκεκριμένο βγαίνει σε 50 ml, οπότε για να το συγκρίνουμε από άποψη τιμής με άλλα προϊόντα, άλλα αρώματα, θα πρέπει να βάλουμε δύο μπουκαλάκια τέτοια και βγαίνει γύρω στα 50 ευρώ χοντρικά. Τέλος πάντων, η τιμή είναι τέλεια για αυτό που προσφέρει. Αν το συγκεκριμένο το έβγαζε κάποιος πολύ επώνυμος οίκος, θα ζητούσε τα διπλά και τα τριπλά από όσα ζητάνε εδώ πέρα. Θεωρώ με το σωστό promotion το συγκεκριμένο μπορεί να πάει πάρα πολύ καλά. Ο Κορές έχει μια μεγάλη γκάμα αρώματα και εκεί είναι εύκολο να βρείτε κάτι που σας αρέσει και σας ταιριάζει, που σας κάνει. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι στα υπόλοιπα του Κορέ που έχω μυρίσει δεν υπάρχει αυτός ο έντονος διαχωρισμός στις νότες, στην κορυφή, μέση και βάση, περισσότερο σου βγάζει ένα χτύπημα. Στο συγκεκριμένο μπορείς να διακρίνεις τις νότες που έχει μέσα, αλλά το αποτέλεσμα είναι, δηλαδή η συνολική εικόνα, αν θέλουμε να πούμε, είναι σπεριδοειδή με υδάτινες νότες. Αυτό θα έλεγα ότι είναι το συγκεκριμένο, με λίγο κέντρο. Στα καλά νέα που αφορούν το συγκεκριμένο είναι ότι θα το βρείτε στα περισσότερα φαρμακεία και εκεί θα έχετε την ευκαιρία να μυρίσετε και την υπόλοιπη γκάμα. Αλλά αν μιλάμε για άνοιξη και καλοκαίρι, θα έλεγα να ξεκινήσετε μυρίζοντας αυτό εδώ. Έχω και δύο αρώματα bonus για το τέλος που θέλω να προσθέσω στα καλοκαιρινά αρώματα. Σκοπίμως δεν τα έβαλα στο top 10 γιατί δεν τα έχω αναπληρώσει ακόμα. Είναι λίγο πιο ακριβά από όσα είδαμε μέχρι τώρα, αλλά πραγματικά είναι άξια αναφοράς. Δεν έχω τα μπουκάλια που σας είπα να σας δείξω. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να μην τα αναφέρω. Το πρώτο είναι του Jo Malone, το Wood Sage Sea Salt. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Και να δούμε λίγο την αρωματική του πυραμίδα. Έχει θαλασσινό αλάτι, φασκόμηλο, grapefruit, φυτικό μόσχο και φύκια. Πιστεύω πως η Christine Nagel τερμάτισε το κοντέρ το 2014 με αυτό της το άρωμα. Και εγώ πως το φαντάζομαι είναι σαν να είναι το, αυτό το άρωμα να είναι το αποτέλεσμα του γάμου μεταξύ του CK2 και του Κορέ. Δηλαδή αν κάπως έπρεπε να μπορέσω να βρω τα λόγια να το περιγράψω, κάπως έτσι θα το περιέγραφα. Αν σας αρέσουν τα δύο προηγούμενα, το CK2 και του Κορέ, που ήταν στο νούμερο 1, τότε οπωσδήποτε πρέπει να δοκιμάσετε το συγκεκριμένο. Έχει grapefruit, αλλά το σημαντικότερο που κάνει το συγκεκριμένο είναι ότι έχει αυτό το άρωμα του θαλασσινού αλατιού από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν είναι απλά ένα καλοκαιρινό άρωμα, νομίζω ότι είναι το καλοκαιρινό άρωμα. Καταλαβαίνω ότι λόγω της τιμής, ότι ίσως κάποιοι να μην το προτιμήσουν. Παρόλα αυτά αξίζει να το μυρίσετε, δηλαδή αν το βρείτε μυρίστε. Και τελευταίο έχω το Aqua di Parma από τη σειρά Mediterraneo, το Fico di Amalfi. Γενικά έχει η Aqua di Parma, γενικά στα ανδρικά της αρώματα δεν με εντυπωσιάζει και πολύ. Παρόλα αυτά, σε αυτή τη σειρά τη Mediterraneo είναι αυτά τα μπλε μπουκαλάκια που θα δείτε. Πιστεύω ότι έχει πάρα πολύ καλές επιλογές και πραγματικά έχει οποιοδήποτε θα βρει κάποιο που θα του αρέσει. Δεν μπορεί να μην βρεις, γιατί πραγματικά είναι καλοκαιρινά και πραγματικά είναι μεσογειακά, γι' αυτό και το ονομάζεται και Mediterraneo. Εμένα από αυτή τη σειρά θα έλεγα ότι το top pick μου είναι, θα διάλεγα δύο από αυτά τα αρώματα, είναι το Fico di Amalfi και το Ginepro di Sardinia. Το Sardinia δεν πλέον έχει καταργηθεί, είναι καταπληκτικό, αλλά δεν θα το αναφέρω καθόλου γιατί δεν έχει νόημα. Είναι γνωστό ότι έχει καταργηθεί, δεν μπορώ να το βρω και πουθενά. Οπότε θα μιλήσω περισσότερο για το Fico di Amalfi. Εδώ στο συγκεκριμένο η λέξη κλειδί είναι το Σίκο. Αν δεν σας αρέσει η μυρωδιά που έχει το Σίκο, τότε μην το σκέφτεστε καθόλου, δεν είναι για σας. Αν όμως σας αρέσει ή αν δεν το έχετε μυρίσει και θέλετε να μυρίσετε το Σίκο, σε άρωμα, είναι μια τέλεια ευκαιρία, είναι πολύ καλοκαιρινό, έχουν καταφέρει και γυρνάνε, κάνει ένα φοβερό πέρασμα το άρωμα από νέκταρ σίκου στο άρωμα που έχει το δέντρο του σίκου. Έχει πολλά εσπεριδοειδή στο άνοιγμά του και είναι όλα αυτά τόσο ωραία συνδυασμένα που βγαίνει ένα τελικό αποτέλεσμα το οποίο αξίζει τον κόπο. Είναι ποιοτικά αρώματα, υπάρχουν και οικονομικές συσκευασίες. Οικονομικό δεν είναι πουδενή, αλλά υπάρχει οικονομική συσκευασία εννοώντας ότι βγαίνουν πιο οικονομικά τα 150 ml, αν σας αρέσει το συγκεκριμένο. Απλά το αναφέρω, έχει και κανονικές συσκευασίες και 75 ml. Η σειρά Mediterraneo είναι πιο πολύ unisex, θα έλεγα, και είναι
πάρα πολύ καλοκαιρινή, είναι κάτι ιδιαίτερο, είναι κάτι το οποίο ειδικά ας πούμε, το Φίκο Διαμάλφι ή το Αράντσια Δικάπρι, που το Αράντσια Δικάπρι στηρίζεται πιο πολύ όπως στηρίζεται το Φίκο Διαμάλφι στο Σίκο, το Αράντσια Δικάπρι στηρίζεται στη φλούδα του πορτοκαλιού. Έχει δηλαδή εσπεριδοειδή, αλλά είναι λίγο πιο πικρό. Παρ' όλα αυτά, αξίζει τον κόπο όλη αυτή η σειρά να τη μυρίσετε. Εγώ σας είπα πια ξεχωρίζω. Μυρίστε τα όλα αν τα βρείτε σε κάποιο κατάστημα. Αξίζει τον κόπο. Ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, τότε σκεφτείτε να κάνετε subscribe για να δείτε και άλλα βίντεο. Εύχομαι να τα πούμε και στο επόμενο. Γεια σας.